Λοιπόν, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο. Κάντε το καφεδάκι σας. Έχουμε να πούμε μπόλικα σήμερα. Ποιος θα φύγει. Εντάξει, ο τίτλος λέει ποιος θα φύγει. Αλλά να συζητήσουμε γιατί το πιστεύω όλο αυτό και γιατί. Νομίζω θα φύγει. Κανονικά στη ζωή μου είναι Πέμπτη. Απλά επειδή εμπιστεύομαι τις έγκυρες πηγές από διάφορα fan club, του Big Brother, της Άννας Μαρίας. Ξέρουμε τα αποτελέσματα. Τα αποτελέσματα δηλαδή ποιοι είναι οι υποψήφοι. Και οι υποψήφοι σήμερα το ανεβάζω, οπότε άμα είναι ψέματα το ξέρετε. Είναι η Άννα Μαρία, ο Χρήστος Βαρουξής και η Ραμόνα. Γιατί είδαμε στο επεισόδιο της Τετάρτης ότι ήταν και ο Γρηγόρης, αλλά την Πέμπτη δεν το έχω δει ακόμα. Ξέρουμε όμως ότι ο Ζακ κέρδισε το βέτο και έσωσε τον Γρηγόρη. Και οπότε με αυτά τα δεδομένα θα συζητήσουμε γιατί θα φύγει η Ραμόνα σήμερα. Σε αυτό το σημείο που επειδή είδα το επεισόδιο της Πέμπτης, στο τέλος μόλις τελείωσε, έβγαλε ανακοίνωση στο Big Brother ότι δεν θα υπάρξει καρτέλα των υποψηφίων. Οπότε πιστεύω ότι μπορεί να μην γίνει κάποια αποχώρηση, δηλαδή να μην υπάρξει καν αποχώρηση, γιατί είχαμε πει ότι μάλλον δεν θα τράβαγε με τα Χριστούγεννα μα υπήρχαν κανονικά αποχωρήσεις, οπότε μπορεί για αυτό το λόγο να γίνεται, ή μπορεί να υπάρξει κάποια αλλαγή στους υποψηφίους. Αναμένουμε. Λοιπόν, η Ραμόνα έχει υπάρξει υποψήφια, αν δεν απατώμε, 4 φορές. Αυτή να είναι η Πέμπτη. Δεν είμαι σίγουρη, θα δεν τα κοιτάω ποτέ. Συγγνώμη. Και πιστεύει η ίδια τουλάχιστον ότι έχει κοινό. Έτσι, γιατί άμα είμαι 4 φορές υποψήφιος, έτσι, άμα ήμουν εγώ στο Big Brother, είμαι 4 φορές υποψήφιος, όπως έχει βγει κι άλλος κόσμος, και μένω, λέω με ψηφίζει κάποιος και μένω. Έχω μείνει απέναντι στα δίθυμα, έχω μείνει απέναντι σε πάρα πολλούς παίκτες. Έτσι. Αυτό είναι δεδομένο. Δεν ξέρει βέβαια τι πιστεύει ο κόσμος για εκείνη έξω, έτσι. Αυτό δεν το ξέρει. Υποτίθεται. Μην το συζητήσουμε αυτό, είναι ένα άλλο θέμα. Υποτίθεται κανείς. Πιο ωραίο ήταν το μαλλί μου και το πείραξα. Ναι. Και η Ραμόνα θεωρεί ότι αυτή προσωπικά έχει ένα κοινό, το οποίο θα την κρατήσει σήμερα. Έτσι θα πληρώσει 2 ευρώ καθένας. Έχετε να έχει μείνει φετίχα από το προηγούμενο βίντεο που τράβηξα, το οποίο πηγαίνετε να το δείτε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό βίντεο. Δεν έχει να κάνει μόνο με τον Big Brother. Έχει κυρίως την επίθεση της Ραμόνας στην Άννα Μαρία, έτσι, που 2 θύματα είχαν ένα κυνηγό φίδι, τη Ραμόνα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την ανταπόκριση σε εκείνο το βίντεο, για τα πολύ ωραία σας σχόλια, γιατί εμένα τα σχόλια σημαίνουν το περισσότερο, ειλικρινά σας το λέω, όταν μου σχολιάζετε και μου λέτε τη γνώμη σας και μου λέτε μπράβο, εμένα μου αρέσει, όχι επειδή ναρκισσισμός, παίρνω αγάπη, πώς να το πω, παίρνω αγάπη. Μπορεί να ακουστεί ειρωνικό, δεν είμαι η Ελένη Μενεγάκη, αλλά όταν μου γράφετε εσείς το δικό μου κοινό, το κοινό το οποίο απευθύνομαι, η παρέα μας, γιατί είναι παρέα, δεν είναι κοινό, δεν κερδίζω εκατομμύρια, έτσι, είναι πάρα πολύ ευχάριστο γεγονός σε εμένα, για εμένα. Να πω σε αυτό το σημείο ότι έχω 365 συνδρομητές. Ευχαριστώ άπειρα όλους έναν. Ήθελα να ευχαριστήσω και στο προηγούμενο μου βίντεο, αλλά ήταν πραγματικά αυτά που συνέβησαν την Τετάρτη ό,τι χειρότερο έχουμε δει στο Big Brother και δεν άντεχα να μην σχολιάσω. Το είχα γυρίσει πριν λίγο στην ουσία, γιατί το γυρίζω Πέμπτη και αυτό το βίντεο και το χθεσινό το γύρισα την Πέμπτη. Είμαι ακόμα φορτισμένος λίγο. Δείτε το βίντεο, δεν θα πω κάτι παραπάνω. Αφήνω αυτό εκεί, ειλικρινά. Αλλά ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους. 365 συνδρομητές. Το βίντεο μου έχει ξεπεράσει ήδη τις 1000 views. Σας ευχαριστώ όλους έναν. Ειλικρινά σας το λέω. Γι' αυτό αφιερώνω. Έπεσε η κάμερα γιατί την έχω σε ένα ποτήρι. Έτσι. Λογικά πράγματα να συμβαίνουν. Και έχω να πω ότι το προηγούμενο βίντεο ήταν το μόνο το οποίο δεν έκανε ούτε μια παύση, έτσι. Δεν σταμάτησα την κάμερα, δεν κάνω edit στα βίντεο μου, θα προσπαθήσω να κάνω. Τώρα είμαι στην Ολλανδία, μια εβδομάδα διακοπές. Όταν γυρίσω θα το δουλέψω λίγο καλύτερα με το edit. Το πλάνο είναι τέλειο γιατί η φίλη μου κάνει εδώ make-up που με φιλοξενεί
και έχει τον καθρέφτη με τις μπάλες. Σπίτι μου δεν την έχω αυτή την πολυτέλεια. Θα προσπαθήσω να κάνω διάφορα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους για τη στήριξη σας. Ειλικρινά σας το λέω, ειλικρινά. Και όποιος έχει διαφορετική άποψη μπορεί να την λέει. Μου έγραψε κάποιος εχθές στα σχόλια, όχι με κακοπροαίρετα, ότι διαγράφω σχόλια. Δεν διαγράφω σχόλια. Ό,τι σχολιάζεται πρέπει να το εγκρίνω. Το έχω βάλει έτσι για να μην υπάρχουν υβριστικά σχόλια, κυρίως προς εμένα. Που δεν έχω δεχτεί μέχρι στιγμής, ελάχιστα. 2-3 δηλαδή σχόλια μπορεί να έχουν υπάρξει υβριστικά για εμένα. Αυτό κοιτάω. Και να μην είναι κάτι κραυγαλαία υβριστικό για τον οποιονδήποτε άλλο. Δεν μ' αρέσει το κραυγαλαία υβριστικό. Εκφέρουμε άλλη άποψη, όχι υβριστικά με υπερβολή. Δηλαδή, καταλαβαίνετε τι θέλω να σας πω. Αυτό, σας ευχαριστώ όλους. Πραγματικά είναι εκπληκτική τα σχόλια. Είναι εκπληκτικά. Πραγματικά έχω αφιερώσει όλο αυτό το χρόνο γιατί αξίζει αυτός ο χρόνος σε αυτό το βίντεο για αυτό το λόγο. Αξίζει πραγματικά. Πάμε όμως στο θέμα μας. Γιατί πρέπει να μιλήσουμε κιόλας. Σήμερα πιστεύω λοιπόν θα φύγει η Ραμόνα. Γιατί η Ραμόνα νομίζει ότι έχει κοινό, αλλά δεν έχει. Θα μπορούσε να τελειώσει εδώ αυτό το βίντεο. Θα μπορούσε να είναι αυτό το βίντεο. Να πω αυτό και να τελειώσει. Αλλά εντάξει, θα το σχολιάσουμε λίγο. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί ξέρουμε πάρα πολύ καλά. Όπως και εγώ προσωπικά το λέω. Έχω ψηφίσει Άννα Μαρία, έτσι. Τώρα δεν μπορώ γιατί είμαι στο εξωτερικό. Όσο ήμουνα στην Ελλάδα, ψήφιζα Άννα Μαρία. Είχα τύχει τις 2 πρώτες εβδομάδες που ήταν υποψήφια, την ψήφισα. Και είχε τύχει, μετά ήταν η Ραμόνα, ταυτόχρονα δεν θυμάμαι ακριβώς, και ψήφισα και τη Ραμόνα. Έδειχνα 2 στην Άννα Μαρία, 1 στη Ραμόνα. 2 στην Άννα Μαρία, 1 στη Ραμόνα. Κάθε φορά που θα συνέβαινε αυτό, έκανα αυτό το πράγμα. Γιατί? Γιατί είδα έναν άνθρωπο. Τότε έβλεπα έναν άνθρωπο. Η Ραμόνα ήταν ένας άνθρωπος τότε. Τώρα δεν είναι. Είναι κάτι άλλο. Που υποστήριζε κάποιον που το επιτιθόνταν μια τεράστια ομάδα και είχε τα κότσια να πει το δίκαιο. Γι' αυτό την ψήφισα και της έδινα όλα τα μπράβο εκείνη την περίοδο τη Ραμόνα. Σαν Ραμόνα, άστο την Άννα Μαρία. Μπορεί να μην ήταν η Άννα Μαρία, μπορεί να μην συμπαθούσα την Άννα Μαρία. Αλλά αυτό το άτομο που θα στήριζε ένα άτομο απέναντι σε όλους, εγώ θα το ψήφιζα. Όποιο κι αν ήτανε. Η Σοφία με το Κανάβριο. Θα την ψήφιζα. Να μείνει μέσα στο σπίτι της, αξίζει. Αυτές οι συμπεριφορές πρέπει να επιβραβεύονται στην κοινωνία μας. Αλλά νομίζω ότι οι περισσότεροι που ψηφίσαν τη Ραμόνα εκείνες τις στιγμές ήταν αυτοί που ψηφίζαν και την Άννα Μαρία. Δηλαδή, θα ψηφίζανε Άννα Μαρία 2 φορές, θα ψηφίζανε τη Ραμόνα 1. Θα ψηφίζαν την Άννα Μαρία 1 φορά, θα ψηφίζαν και τη Ραμόνα 1. Δεν θα είχαν λεφτά, θα ψήφιζαν μόνο την Άννα Μαρία. Καταλαβαίνετε τι θέλω να πω? Αυτό εννοώ. Σίγουρα εντάξει, δεν υπάρχει έτσι να μην έχει ένα άτομο που να ψηφίσει τη Ραμόνα έτσι. Μπορεί να είναι και 2.000. Αλλά έχουμε Άννα Μαρία, η Χτένα έχει. Παιδιά, συγγνώμη για την ένταση που έχω. Πραγματικά ζητάω συγγνώμη για την ένταση που έχω. Γίναγα το χθεσινό βίντεο πριν λίγο. Και μου έχει μείνει μία ένταση και δεν ήθελα να βγει σε αυτό το βίντεο, να πω την αλήθεια. Απλά επειδή δεν έχω την πολυτέλεια του χρόνου εδώ πέρα που είμαι, έπρεπε να το γυρίσω κατευθείαν. Αλλιώς θα ξύπναγα αύριο πιο ήρεμος και θα το συζήταγα ήρεμα. Ελπίζω να μένουμε στο πολιτισμένα. Ναι, όταν κοιτάω εδώ το λέω για ποιον δεν έχει δει, κοιτάω τις σημειώσεις μου ή πόσες views έχω για να ευχαριστήσω τον ανάλογο κόσμο. Έτσι. Πιστεύω είναι και σωστό να σχολιάσουμε και τις ψήφους. Λοιπόν, λέω αναλυτικά, το είδαμε την ψηφοφορία νομίζω στο επεισόδιο της Τετάρτης, αν δεν απατώμε. Ναι, Τετάρτη ήταν χθες. Είπα, πότε το γυρνάω το βίντεο. Η Άννα Μαρία λοιπόν ψήφισε δήμαρχο και Ραμόνα. Έχασα 2 ψήφους, δεν είχα ήχο για λίγο γιατί είμαι στην Ολλανδία αυτή τη στιγμή. Κανονικά μένω στη Γερμανία και το βλέπω από κάποια site τα οποία καμιά φορά χάνουν τον ήχο δυστυχώς. Και έχασα εκείνη τη στιγμή κάποιους ψήφους, δεν θυμάμαι κάποιους. Αλλά η Άννα Μαρία ψήφισε δήμαρχο και Ραμόνα. Είδαμε την Άννα Μαρία που είπε ότι είχα δηλώσει, το ξέρουμε όλοι, και ήταν συγκινητικό, ότι δεν θα ψήφιζε ποτέ τη Ραμόνα. Αλλά τη δικαιολογώ στο 10.000%, συγγνώμη, στο 500.000%, διότι, όπως είπανε, το ψέμα το αγάπησαν πολύ, το ρουφιάνο κανείς. Και όχι απλά ρουφιάνο,
Ρουφιάνο με σάλτσες. Με σάλτσες. Δείτε το προηγούμενο βίντεο. Πραγματικά προσπαθώ να το μειώνω όσο μπορώ αυτό που μου συμβαίνει εμένα σε σχέση με αυτό το θέμα. Που βλέπουμε την Άννα Μαρία, λέει ότι δεν πιστεύω πια ότι η Ραμόνα δεν καταλαβαίνει, που έλεγε συνέχεια δεν καταλαβαίνω, που τη βλέπαμε όντως να λέει δεν καταλαβαίνω το άλλο, δεν καταλαβαίνω αυτό που είπες, δεν το κατάλαβα, έγινε εκείνο, δεν το κατάλαβα εγώ έτσι, δεν κατάλαβα τι γινόταν, γι' αυτό δεν μίλησα, δεν κατάλαβα. Τώρα ξαφνικά η Ραμόνα καταλαβαίνει τα πάντα. Την είχαν κλείσει, είχε πάει σε ένα δωμάτιο, είχε ένα κρυφό δωμάτιο με εγκυκλοπαίδειες, πήρε όλη τη γνώση του κόσμου και τώρα είναι απίστευτα κατανοητό ό,τι συμβαίνει γύρω της ξαφνικά. Καταλαβαίνει τα πάντα άπτεστα. Και δεν μιλάω για τα ελληνικά, μην παρεξηγηθώ σε καμία περίπτωση. Μια χαρά ελληνικά μιλάει κτλ. Ο Μπέντζι σχολίασε όταν ήταν η Άννα Μαρία μέσα. Η γελιότητα. Το πιο γελίο σχόλιο, το πιο ψεύτικο σχόλιο. Δεν ξέρω πώς να χαρακτηρίσω αυτό το σχόλιο. Πρέπει να κάπως από όλα τα Big Brother παγκοσμίως να μαζευτούν τα πιο αστεία σχόλια. Γελία βασικά. Το αστείο είναι ωραίο. Το γελίο δεν είναι. Πρέπει να μαζευτεί και αυτό μέσα. Που λέει, τεμαχίζει λέει τώρα με αστροναυτικές κολοτούμπες η Άννα Μαρία μέσα. Η Άννα Μαρία κολοτούμπες. Κάνει κολοτούμπες η Άννα Μαρία. Η Ραμόνα με το χάος που την κράζουν 24 στο 24ωρο. Εδώ και 10 μέρες νομίζω, δεν ξέρω, έχω χάσει το μέτρημα. Τι κάνουνε? Που κάναν παρέα μαζί τις επίτηδες και το είπα και στο προηγούμενο βίντεο. Η Ραμόνα έκανε επίτηδες παρέα την Άννα Μαρία πάρα πολύ καιρό. Για να μπορεί μετά να βγει από την απ' έξω. Και επειδή ξέρει ότι όλο το σπίτι μισεί την Άννα Μαρία, να τους λέει ψέματα. Για να κερδίσει την εμπιστοσύνη τους και να χτυπήσουν την Άννα Μαρία. Και ότι όλο αυτό εγώ πιστεύω, εγώ προσωπικά, η γνώμη μου είναι ότι ήταν συνωνυμένο αυτό με το χάος. Επειδή οι φήμες λένε και γίνονται πολύ πιστευτές οι φήμες, όταν βλέπεις τις αστροναυτικές κολοτούμπες του χάους και της Ραμόνας, ειδικά της Ραμόνας, ιδιαιτέρως της Ραμόνας. Οι φήμες το ότι η Ραμόνα είχε σχέση, δεν ξέρω τι ακριβώς είχε, με τον διάσημο σε όλους Σπαλιάρα. Φήμες λένε, έτσι, φημολογούμενο. Και όλοι ξέρουμε ότι το χάος κολλητουμπινάκι με τον Σπαλιάρα, τον κύριο Σπαλιάρα, δεν ανακατεύω καθόλου το όνομά του με την υπόθεση και με αυτές τις οντότητες μέσα στο Big Brother. Και ότι ο Μπέντζι την ήξερε τη Ραμόνα από αυτή τη σχέση που είχε με τον κολλητό του. Θέλετε να μου πείτε ότι δεν ήταν συστημένο όλο αυτό, η Ραμόνα να κάνει παρέα με την Άννα Μαρία και το χάος το ίδιο ακριβώς, να κάνουν πλάκες, να δείχνουν ότι την υποστηρίζουν και μετά να βρίσκουν δικαιολογίες. Πολύ ωραίο αυτό, βρίσκουμε δικαιολογίες και η Ραμόνα είχε βρει καλές δικαιολογίες. Είχε βρει καλές. Περίμενε να αρχίσει η Άννα Μαρία να κάνει ξέσπασμα. Περίμενε να της πέσει στο διάολο. Θα το κόψω αυτό. Δεν ξέρω. Επιτρέπεται, δεν ξέρω. Δεν θέλω να τα λέω σίγουρα, αλλά αυτό μου ξέφυγε. Της είπα Ιστόν. Την έσπρωξε. Το χρησιμοποίησε όλο αυτό πολύ σωστά και στρατηγικά έναντι στην Άννα Μαρία. Της λέει, Άννα Μαρία, έλα, κούρασες, της λέει. Περίμενε όμως. Έγινε όντως ήταν γεγονός αυτό, έτσι. Δεν μπορεί να το αρνηθεί κανείς. Ήταν ένα γεγονός. Στρατηγικά γεγονός που το προκάλεσε ο αντιδήμαρχος. Νάτος εδώ. Ναι, εδώ είναι ο καναπές, οπότε θα μπορούσε να είναι και αντιδήμαρχος πάνω, έτσι. Είναι πολύ περίεργο πλάνο να βλέπεις έναν καναπέ χωρίς έναν αντιδήμαρχο από πάνω. Πλέον θα γίνει μέρος του fashion, όχι fashion, interior design, της ιστορικής διακόσμησης. Θα έχουμε, πώς είναι ο Βούδας στο βουδισμό που έχουν όλοι οι βουδιστές, ένα τεράστιο Βούδα στο σαλόνι τους. Εμείς οι Έλληνες θα πρέπει να βάζουμε έναν δήμαρχο πάνω σε πολυθρόνες, καναπέδες, Αυτό πρέπει να κάνουμε. Συγγνώμη για το πλάνο, λείπει ένας δήμαρχος. Ναι. Το χάος όμως, τι δικαιολογία έχει? Θυμάστε λίγο. Το έχουμε συζητήσει, πήγαινε να δείτε τα άλλα μου βίντεο. Αφήνω την playlist με τον Creepy Brother. Σε κάθε βίντεο συζητάω πράγματα
τα οποία, παιδιά, δεν σχολιάζω μόνο το επεισόδιο της Τετάρτης, δεν σχολιάζω μόνο το επεισόδιο της Πέμπτης. Λέω πράγματα τα οποία τα βλέπουμε μπροστά μας. Εγώ αυτά τα είχα πει τώρα. Είχα πει, νομίζω, στο πρώτο μου βίντεο που έκανα για το Big Brother. Είπα, η Ραμόνα και τα δίδυμα εύκολα θα προδώσουν, ακριβώς έτσι το είπα. Εύκολα θα προδώσουν την Άννα Μαρία για την ομάδα. Γιατί τι μετράει, παιδιά, εκεί μέσα? Η ομάδα. Είδαν ότι η κλίκα, πώς νικάει η κλίκα? Πώς τα καταφέρνει η κλίκα τόσο καιρό? Ομάδα. 6 ψήφοι. Όχι 6, 12, συγγνώμη. Ο καθένας έχει 2. Αφήνει ότι να κούρασε. Εντάξει. Και εύκολα θα προδίδανε την Άννα Μαρία χωρίς να έχει γίνει τίποτα, να την προδώσουν, να την αφήσουν να απ' έξω, αφού μάλωσε με τον Μπέντζη και τον Δήμαρχο, το είχα πει, για να ελέγχουν, να παίζουν παιχνίδι και αυτοί, να παίζουν μπάλα. Και το χάος είχε τη δικαιολογία, λοιπόν, για να μαλώσει με την Άννα Μαρία, ότι πήγαινε και έτρωγε προκλητικά μπροστά του την εβδομάδα που είχε ρίξει την Άννα Μαρία με το μικρόφωνο στην πισίνα και φάγαν την ποινή ότι δεν μπορούν να αγοράσουν τίποτα. Και αυτός επιδεικτικά, γιατί η Άννα Μαρία κατηγορείται ότι επιδεικτικά κοιμάται στο σαλόνι. Εμείς δεν βλέπουμε κανένα κοιμάται στο επεισόδιο. Δηλαδή, απλά βλέπουμε μια Άννα Μαρία να ξυπνάει σε κάποια φάση ή να σηκώνει το κρεβάτι. Εγώ, σαν τηλεθεατής, δεν έχω συμπαθήσει την Άννα Μαρία ούτε 1% περισσότερο επειδή κοιμάται στο σαλόνι. Δεν με ένιωξε ποτέ αυτό. Δεν με ένιωξε. Δηλαδή, δεν με σκέφτηκα ποτέ. Α, η καημένη κοιμάται στο σαλόνι. Κοίτα τι έκανε, ρε, την αναγκάσα. Δεν με ένιωξε. Ο καθένας έχει το δικαίωμα να κοιμάται όπου θέλει. Και όλα αυτά τα κουραφέξαλα του Δήμαρχου, η μεγαλύτερη δοκιμασία είναι ο ύπνος. Ότι ό,τι έχουν ζήσει τώρα μέσα σε αυτό το Big Brother, στο Greek Big Brother που έχουν γίνει τα έσχατα, πισόπλατες μαχαιριές, τσακωμοί, βρισιές, ύπουλες επιθέσεις. Το χειρότερο ήταν ότι η Άννα Μαρία κοιμάται στο σαλόνι. Επιστρέφω σε αυτά, γιατί συνεχίζεται αυτό, έτσι. Έχουμε έναν αντιδήμαρχο να περηφανεύεται αυτό που έκανε. Το ξέσπασμα της Άννας Μαρίας, που έχω το βίντεο το σχετικό στις πληροφορίες από κάτω. Δείτε το. Καρέ λέω. Που παραδέχτηκε ότι το έκανε όλο αυτό για να έχει το ξέσπασμα, το ψυχολογικό, γιατί είναι ένα ψυχολογικό ξέσπασμα. Έτσι. Και δεν έχει μια ποινή αυτός ο άνθρωπος που παίζεις με την ψυχολογία κάποιου. Όποιος κι αν είναι αυτός. Όχι επειδή είναι Άννα Μαρία. Όπως είπα στο προηγούμενο μου βίντεο, στο χθεσινό, βρίσκω αντίστοιχα έσχατη την κίνηση της Ραμόνας που πήγε και είπε ψέματα στον Θέμη, ότι είπε η Άννα Μαρία τη λέξη push, γιατί παίζεις με την ψυχολογία του Θέμη. Παίζεις με την ψυχολογία ενός 18χρονου. Παίζεις με την ψυχολογία ενός παιδί που έχει φάει bullying. Παιδιά, δεν είναι πράγματα αυτά. Ποιος τα κάνει αυτά? Ποιος? Ο αντιδήμαρχος και η Ραμόνα έχουν κάνει τη Σοφία, τη Χριστίνα, την Αφροδίτη να φαίνονται άγγελοι. Δεν έχουν κάνει τέτοια έσχατα πράγματα η Σοφία. Η Σοφία δεν έχει κάνει τέτοιο πράγμα. Η Σοφία. Νομίζω έχω ξεφύγει από το θέμα, έτσι. Δεν ξέρω. Είδαμε τον ψήφο της Άννας Μαρίας. Ας επιστρέψουμε. Συγγνώμη. Μετά ο Θέμης ψήφισε Άννα Μαρία Χριστοβαρούξη. Λογικό. Έτσι, είχαμε μια Ραμόνα που πήγε και είπε ψέματα σε έναν γκέι άνθρωπο ότι κάποιος τον είπε πούς. Τι την ψήφιζε? Ψέματα. Αλλά δεν μπορεί να το ξέρει. Θα το κρίνει αύριο, μεθαύριο ο Θέμης. Αυτό τον βγει έξω. Και τον Χριστοβαρούξη. Έτσι, είδαμε τους ακομούς που είχε με τη Σοφία. Είναι λογικό σχετικά να τους ψηφίσει. Έτσι κι όσοι κλίκα θα χτύπαγε διδήμους, το ξέραμε. Δίδυμους και Ραμόνα. Αλλά είδαμε ότι η Ραμόνα γλίτωσε την ψήφο της με αυτό. Το είδατε? Χριστοβαρούξη. Και τι είπα? Άννα Μαρία. Θα ψήφιζε ο Θέμης Άννα Μαρία. Δεν υπήρχε περίπτωση. Δεν λέω ότι γίναν κολτουμπινάκια, αλλά ο Θέμης είχε αρχίσει και συμπαθούσε την Άννα Μαρία και το έχει πει πάρα πολλές φορές.
Μ' αρέσει το κάνουμε πλάκα, μιλάμε. Όταν είναι καλή, σε εισαγωγικά, τη συμπαθώ, λέει. Αλλά δεν μπορώ να ξεχάσω τα ξεσπάσματα και όλους τους καυγάδες, έτσι. Και μην ξεχνάμε ότι είναι δύο ομάδες. Δύο ομάδες, όχι. Δύο αντίθετοι. Ο Θέμης και η Άννα Μαρία. Με ποιο θέμα? Ο Θέμης είναι με την Αφροδίτη ήτανε και με τη Σοφία. Οπότε όταν βλέπεις κάποιον να παλεύει με τις φίλες σου, έτσι, υποστηρίζεις τις φίλες σου. Και όταν θεωρούσε ότι έχει υπερβολικά άδικο η Σοφία, πήγαινε και της έλεγε. Και το έχουμε δει αυτό. Και στη Ραμόνα το είχε κάνει αυτό. Ότι ξέρεις κάτι, αυτό δεν ήταν τόσο ωραίο που έκανες. Δεν χρειάζεται συνέχεια να τη χτυπάς την Άννα Μαρία. Οπότε δικαιολογημένες ψήφοι, μετανιωμένες αύριο μεθαύριο, πιστεύω. Το πιστεύω αυτό. Δήμαρχος ψήφισε Γρηγόρη Ζακ. Έτσι. Δεν θυμάμαι ποια ήταν η δικαιολογία του. Ήταν ότι δεν φαίνονται και ότι δεν κάνουν τίποτα μέσα στο σπίτι στην ουσία. Παιδιά, δεν πιστεύω ότι είναι δίκαιο τόσο πολύ για το Γρηγόρη αυτό. Δηλαδή, ναι, δεν είναι ένας παίκτης που τον έχουμε σε κάθε επεισόδιο να κάνει τον χαμό, αλλά είναι ένας παίκτης ο οποίος πάει και μιλάει και με την Άννα Μαρία, θα μιλήσει και με τη Σοφία, θα πει απόψεις. Δεν φοβάται δηλαδή. Κορώνα. Δεν φοβάται δηλαδή να εκφέρει άποψη, απλά δεν το κάνει πάντα και έχει στρατηγική, δηλαδή είναι διπλωματικός. Ενώ ο Ζακ δεν υπάρχει πλέον από τώρα που κατάλαβε λίγο ότι άμα δεν υπάρχω, είναι μείον μου. Αλλά εγώ σαν τηλεθεατής πιστεύω ότι ο Ζακ ήταν λίγο είχα καλύτερη άποψη για τον Ζακ όταν όντως δεν υπήρχε και δεν είχε άποψη. Όταν άρχισε λίγο να μιλάει, λίγο cheers. Η Ραΐσα ψήφισε Άννα Μαρία και χάος. Ηρωνία. Και βλέπουμε τη Ραΐσα λοιπόν να ψηφίζει Άννα Μαρία και χάος. Πόσο ηρωνικό είναι ότι η Ραΐσα είδαμε στο live της Παρασκευής, την Παρασκευή δεν έγινε ψηφοφορία νομίζω, να ψηφίζει το χάος για υπεραρχηγό και μετά από 2-3 μέρες να ψηφίζει το χάος για αποχώρηση. Είπε ότι πάντα κρύβεται στις φασαρίες για να μην γίνει στόχος το χάος, ότι δεν παίρνει ποτέ θέση, είναι αλήθεια σε αυτά τα οποία χρησιμοποιήσει σαν δικαιολογίες, έτσι. Αλλά μην μου πεις ότι δεν συνεννοηθήκατε η κλίκα να ψηφίσετε πυργίδι. Δεν γίνεται τη μια μέρα εγώ να ψηφίζω υπεραρχηγό το χάος, που δεν το ακούει το χάος τον ψήφισα. Δεν το ακούει. Δεν το ξέρει. Έτσι. Και μετά να ψηφίζω για αποχώρηση στο χάος. Δικαιολογημένα. Έδωσα δικαιολογία η οποία στέκει έτσι. Το χάος το βλέπουμε σε καυγάδες. Θυμηθείτε λίγο. Νομίζω ότι Δευτέρα έγινε ο καυγάς της Σοφίας Δανέζη με τον Χρήστο Βαρουξή. Που ήταν από πίσω έτσι. Είχε κουρνιάσει στην κούνια. Δεν μπορώ καν να κάνω αυτές τις εκφράσεις που είχε κάνει. Είχε μπει μέσα. Άμα ήταν χελώνα θα είχε βάλει το κεφάλι μέσα και τα πόδια έτσι. Θα είχε μείνει το καβούκι. Κάπως έτσι είχε κουρνιάσει και έκανε λες και δεν συμβαίνει τίποτα μπροστά του. Και ήταν έτσι. Με γυαλιά ηλίου πάντα. Έτσι. Γιατί οι άνθρωποι που κρύβουν τα μάτια τους με γυαλιά ηλίου 24-24ωρο, έτσι, 24-24ωρο, νομίζω κρύβουν πολλά. Και το χάος νομίζω το δεν κρύβει κάτι ότι σκότωσε κάποιον, αλλά κρύβει τα συναισθήματά του. Έτσι, το να κοιτάς κάποιον στα μάτια, να βλέπεις μέσα στα μάτια του αλουνού, καταλαβαίνεις ίσως 15% παραπάνω. Ίσως. Κάποιοι άνθρωποι δεν καταλαβαίνουν τίποτα, κάποιοι όλα. Εγώ καταλαβαίνω έτσι ένα 20 με 25% κάτι παραπάνω όταν κοιτάω στα μάτια του άλλου. Μεγάλο κακό να μην δείχνεις τα μάτια σου. Δεν λέω τώρα να έχεις κάποιο πρόβλημα, έτσι, προς Θεού, μην παρεξηγηθώ. Έτσι, μιλάμε για άτομα τα οποία δεν έχουν κάποιο θέμα και κάποιο λόγο να φοράνε το οποιοδήποτε γυαλί. Είτε είναι οράσιος, είτε είναι ηλίου. Έτσι, σε καμία περίπτωση. Αλλά αυτό.
Μετά είδαμε ότι ο δήμαρχος, είπαμε, ψήφισε Γρηγόρη και Ζακ. Δεν θεωρώ ότι είναι δικαιολογημένη ψήφος. Πιστεύω απλά είναι μια στρατηγική ότι θέλουν να βγάλουν τον Ζακ στη Σέντρα, όπως και τον Γρηγόρη. Και βγήκε ο Γρηγόρης στη Σέντρα, αλλά τον έσωσε ο Ζακ με το βέτο. Δεν ξέρω αν το σχολίασε σε αυτό το βίντεο. Συγγνώμη. Είναι παρορμητικό λίγο το βίντεο το σημερινό, γιατί πρέπει να το γυρίσω γρήγορα. Γιατί αυτή τη εβδομάδα είμαι στην Ολλανδία, δεν είμαι στο σπίτι μου όπως είπα. Και γι' αυτό δεν είχα βίντεο. Δευτέρα Τρίτη δεν είχε γίνει και κάτι τρομερό για μένα. Είχαν γίνει κάποια συμβάντα, αλλά δεν ήταν για να κάνω βίντεο. Την Τετάρτη θα κινούσα γη και ουρανό να κάνω για τα γεγονότα της Τετάρτης βίντεο. Γη και ουρανό θα κινούσα. Γη και ουρανό. Αλλά ναι, αυτό. Γι' αυτό γυρνάω και αυτό σήμερα. Την Πέμπτη δεν ξέρω τι θα δείξει ακριβώς το επεισόδιο. Εγώ θα το ανεβάσω αυτό το βίντεο αύριο, μόλις ξυπνήσω να δω τι έχει γίνει. Άμα έχουν υπάρξει γεγονότα την Πέμπτη που θα μπορώ αύριο να κάνω βίντεο, θα το κάνω. Θα το κάνω. Μετά είδαμε η Ραμόνα, έτσι μπήκε μέσα, μπήκε χοροπηδώντας τον αέρα, κάνοντας κολοτούμπες, είχε από τείχο σε τείχο πήδαγε σαν τον νίντζα, έκανε 10 push-ups και μετά έκανε μια κολοτούμπα και έκατσε πάλι στην καρέκλα της. Και ψήφισα Άννα Μαρία. Το σχόλιο που θα έκανα γι' αυτό είναι όλο το χθεσινό μου βίντεο. Πηγαίνετε να δείτε το χθεσινό μου βίντεο. Είναι το σχόλιο που θα έκανα για αυτή την ψήφο. Όλο. Δηλαδή, άμα ξεκινήσω τώρα να το σχολιάζω, θα πρέπει να σχολιάζω 26 λεπτά με το χθεσινό μου βίντεο. Θα πρέπει να 26 λεπτά τώρα να αρχίσω να σχολιάζω την ψήφο που έδωσε η Ραμόνα στην Άννα Μαρία. Η ψήφος μας, σαν άτομα, έτσι, μας χαρακτηρίζει. Εμείς, οι πολίτες της Ελλάδας, ψηφίζουμε στις εκλογές. Το τι ψηφίζω με χαρακτηρίζει σε έναν βαθμό. Έτσι. Και τη Ραμόνα, αυτό έχω να της πω, ότι η ψήφος σου σε χαρακτήρισε. Και υπάρχουν περιπτώσεις να δεις τα βίντεο μου, γιατί την Παρασκευή θα βγεις έξω. Θα βγεις έξω την Παρασκευή. Είναι στενάχωρο. Είναι στενάχωρο. Και ψήφισε και το Γρηγόρη. Γιατί λέει δεν έχει πάρει θέση ο Γρηγόρης. Να ξαναπώ ότι δεν πιστεύω ότι ο Γρηγόρης είναι Ζακ. Δηλαδή αυτοί τον βρήκαν μια καραμέλα. Τώρα πάμε να βγάλουμε τον Γρηγόρη υποψήφιο. Χωρίς να υποστηρίζω τον Γρηγόρη κάτι τέτοιο. Απλά λέω ότι η δικαιολογία που μας πλασάρουν λίγο ότι ψηφίζω ο Γρηγόρη επειδή δεν κάνει κάτι μες στο σπίτι. Είναι ενεργός ο Γρηγόρης. Μπορεί να μην είναι κεντρικό πρόσωπο, αλλά δεν είναι Ζακ σίγουρα. Σίγουρα δεν είναι Ζακ. Μετά η Σοφία ψήφισε τη Ραμόνα και είπε και την ατάκα που έχω δανειστεί να πω από τη Σοφία και στο προηγούμενο μου βίντεο. Το ψέμα πολύ αγάπησε, να το ρουφιάνω κανείς. Συμφωνώ, αυξάνω και ξαναλέω ότι είδαμε στο επεισόδιο της Τετάρτης την Σοφία να στηρίζει την Άννα Μαρία σε αυτό το θέμα. Έτσι. Αυτό λέει τα πάντα. Τα πάντα. Και η Σοφία ψήφισε μετά το Χριστό Βαρουξή. Τσακωθήκαν, έτσι, είναι δικαιολογημένη ψήφος με την έννοια ότι άμα ερχόμουν κι εγώ στα μαχαίρια με κάποιον, λογικά θα τον ψήφιζα. Δεν έχω δίκιο, εγώ πιστεύω ότι έχω δίκιο, έτσι κι αλλιώς. Εντάξει, τον είχε κατηγορήσει αυτό με το διαβατήριο, που όντως πιστεύω ότι τα δίδυμα το πήραν λίγο παραπάνω από ό,τι θα έπρεπε. Είχανε παράπονα, αυτό που λέγανε που μας λέει ο Πιτσιρικά και ο Χαγιάς και όλα αυτά ισχύουν 100%. 100% έχω σχολιάσει σε αρκετά βίντεο. Και στην επίθεση το δίδυμο στην Άννα Μαρία. Και στην επίθεση της Ραμόνα στην Άννα Μαρία. Και στην κρυφή σχέση της Χριστίνας Ορφανίδου. Πώς έχουμε δει ότι η ηλικία δεν μετράει. Έτσι, γιατί είδαμε μια 35χρονη Χριστίνα Ορφανίδου, αν δεν απατώμε, είναι 35 χρονών, να βγαίνει
ένας υποψήφιος από το σπίτι να αποχωρεί, κάποιος παίκτης και να τον βάζει στον τοίχο και αναφέρεται αντίστοιχα με αυτή την αντίδραση του Παναγιώτη Βαρουξή που πιστεύει ότι ήταν λάθος, απαντάει η Χριστίνα Ιορφανίδου, η ώριμη γυναίκα, με ένα άλλο λάθος, live στην εθνική τηλεόραση, έτσι. Η ωριμότητά μας φαίνεται από όλα αυτά. Δεν έχω δίκιο. Όχι εγώ, εννοώ η Χριστίνα που το κάνει αυτό. Απαντάμε δηλαδή εμείς οι ώριμοι άνθρωποι, οι μεγαλύτεροι από τα 18 χρονών, έτσι, και τα 22 χρονών Παναγιώτη και Βαρουξή, εγώ όντας Χριστίνα Ορφανίδου 35 χρονών, με το να του πω γεια σου, είμαι το κάρμα. Που άργησε λίγο να το πει. Θυμόταν μάλλον την ατάκα της. Ήταν λίγο ένα φάουλ, Χριστίνα, αυτό, δεν νομίζεις? Όταν. Δείτε το κεφί σχέση της Χριστίνας Ορφανίδου. Είναι το όταν που θα έλεγα. Όταν, ξέρεις, και βάζω αστερίσκο, πώς διαβάζουμε στα βιβλία, και το αφήνω κάτω στην περιγραφή να βρείτε το link. Έτσι. Όταν. Ναι, όπως και ο Κεχαγιάς που είναι 27 χρονών, έτσι, μιλάει πάρα πολύ όρημα και όμορφα στα δίδυμα, το οποίο είναι 22 χρονών. Και η Ραμόνα η 37χρονη νομίζω είναι. Έπαιξε με την ψυχολογία ενός 18χρονου, του Θέμη, ενός παιδί που έχει φάει bullying, να πάει να του πει ότι κάποιος, ψέματα εννοείται, τον είπε πούς. Όποιος και αν ήταν αυτός. Έτυχε να είναι η Άννα Μαρία. Έτυχε να είναι για την Άννα Μαρία. Την Άννα Μαρία θέλει να χτυπήσει, δεν έτυχε δηλαδή. Διάλεξε ένα στην τύχη. Για το γεγονός μιλάω ότι έτυχε. Μετά είδαμε τον Χρήστο Βαρουξή, ψήφισε Γρηγόρη, είπε τα ίδια με τη Ραμόνα. Έτσι, δηλαδή συνεννοούνται σίγουρα. Δεν μπορεί όλοι να ψηφίζουν Γρηγόρη με την ίδια δικαιολογία. Την ίδια δικαιολογία. Μπήκε ο αντιδήμαρχος, λέω τα ίδια πράγματα γιατί ψηφίζω τον Γρηγόρη. Μπήκε η Ραμόνα, λέω ακριβώς τα ίδια πράγματα γιατί ψηφίζω τον Γρηγόρη. Και μπαίνει και ο Χρήστος Βαρουξής και λέει τα ίδια πράγματα γιατί ψηφίζω τον Γρηγόρη. Ας μπαίνουν όλοι μαζί να το λέγανε μια φορά ο ένας τους και να λένε συμφωνούμε. Χωρίς να με νοιάζει που βγήκε υποψήφιος ο Γρηγόρης, απλά λίγο η κλίκα το παίζει λίγο πιο καλά. Το καταλαβαίναμε ότι είναι συνονοημένα, αλλά έμπαινε ο καθένας, έλεγε τα δικά του. Είχε μαλώσει και λίγο, ξέρεις τώρα. Που έλεγε ο Γρηγόρης και δίκιο είχε, έψαχνε η Ραμόνα ευκαιρία με τα ρούχα και αυτά, να τσακωθεί με τον Γρηγόρη η Ραμόνα και να βγει να πει τσακώθηκα. Δεν βγήκε να πει τσακώθηκε γιατί ο Γρηγόρης δεν έπεσε στην παγίδα της και βγήκε και είπε δεν κάνει τίποτα ο Γρηγόρης. Εν τέλει δεν τσακώθηκε μαζί μου, οπότε δεν μπορώ να πω κάτι. Αυτό έπρεπε να πει ειλικρινά. Εν τέλει λοιπόν δεν τσακώθηκε μαζί μου ο Γρηγόρης, ενώ εγώ προσπάθησα πάρα πολύ. Οπότε θα πω ότι δεν υπάρχει, γιατί έτσι κι αλλιώς δεν τσακώθηκε, οπότε λογικά δεν υπάρχει, έτσι. Είναι όλο αυτό. Ναι, είναι όλο αυτό. Normal. Εμείς αυτές τις συμπεριφορές τις βλέπουμε στο Sky. Παιδιά, αυτό θέλω να σας πω, όποιον δεν το έχει καταλάβει, είναι πραγματικό, Δεν είναι serial. Δεν έχει σενάριο. Είναι άνθρωποι αυτοί που τα σκέφτονται αυτά και τα κάνουν. Είναι συμπεριφορές. Θα βγουν έξω αυτοί οι άνθρωποι και θα ζουν και θα έχουν το ίδιο όνομα. Το ίδιο ονοματεπώνυμο. Δεν είναι ο Δράκος από τη Λάμψη. Είναι η Ραμόνα. Θα βγει και θα είναι η Ραμόνα. Βέβαια, θέλω να πω ότι να θυμόμαστε λίγο, και εγώ προσωπικά, ότι αυτοί οι άνθρωποι μπορεί να μην αντιδρούσαν έτσι μέσα στο Big Brother στην κανονική του ζωή, έτσι. Είναι σε έναν άλλο χώρο, αντιδρούν αλλιώς, μεγεθύνονται τα πράγματα. Αλλά πιστεύω ότι ένας άνθρωπος που έχει αξίες συγκεκριμένες, ηθική, ευγένεια, ένα ήθος, όχι όλα, όχι full, κανείς δεν είναι τέλειος αναμάρτητος, και η Άννα Μαρία έχει κάνει λάθη σίγουρα. Όλοι έχουν κάνει λάθη μες στο Big Brother. Όλοι. Κάποιους περισσότερα, κάποιους λιγότερα. Αλλά πιστεύω ότι αυτό που έκανε η Ραμόνα δεν το έχει κάνει κανείς, παιδιά. Εγώ προσωπικά. Και το αφήνω εκεί αυτό το θέμα. Ο Χρήστος Βαρουξής λοιπόν ψήφισε τον Γρηγόρη με την ίδια δικαιολογία και τον Ζακ. Σχολιάζω ότι δεν ψήφισε την Άννα Μαρία. Και το σχολιάζω γιατί πιστεύω εκεί φαίνεται η διαφορά αυτού που είπα. Διαφέρει το μαλώνω με κάποιον, έτσι, μαλώνω με κάποιον φίλο μου,
Μαλώνω έτσι. Έχουμε μαλώσει όλοι με φίλου μας. Την επόμενη μέρα δεν πάμε να τους κάψουμε το λάκκο. Δεν πάμε να τον ψηφίσουμε να φύγει από το παιχνίδι. Θα μαλώσω, θα ανεβιάσω, θα του πω και 2 κουβέντες. Αλλά δεν θα κάνω όλο αυτό που κάνει η Ραμόνα σε καμία περίπτωση. Θα μαλώσω, μην το ξαναμιλήσεις, ρε. Μην ξαναμιλήσεις με την Άννα Μαρία. Μην ξαναμιλήσεις. Δεν υπάρχει λόγος. Μην αναφερθείς καν στο όνομα μας. Μην γυρνάς να την κοιτάς. Έχεις θυμώσει. Αλλά όλο αυτό δείχνει ότι δεν έχεις θυμώσει εν τέλει. Είναι κάποιο θέατρο και έχω έναν στόχο. Ο Χρήστος Βαρουξής φαίνεται ότι έχει επηρεαστεί από τα λόγια, αλλά έχει ακόμα την αξιοπρέπεια, θα έλεγα, το ήθος, το σθένος, να μην ψηφίσει την Άννα Μαρία. Έτσι, όχι ότι είναι αμαρτία να ψηφίσει την Άννα Μαρία, γενικά, αλλά όταν είσαι κολλητός με την Άννα Μαρία και πας την επόμενη μέρα και την ψηφίσεις, σημαίνουν κάποια πράγματα. Ειδικά άμα 10 μέρες δεν έχεις, παίζει κάθε δεύτερη λέξη της Ραμόνας και του Χάους να είναι Άννα Μαρία Κράζο. Άννα Μαρία Κράζο, Κράζο Άννα Μαρία, Άννα Κράζο Μαρία. Δεν κάνω κάτι άλλο, δηλαδή μόνο όταν κοιμούνται, που δεν ξέρω, μπορεί να βλέπω στο νερό σου κράζουν την Άννα Μαρία και όταν τρώνε δεν κράζουν την Άννα Μαρία. Και αυτό μπορεί από μέσα τους πάλι. Δεν έχω δει να κάνουν κάτι άλλο. Απλά αλλάζουν οι παρέες συνέχεια, Είναι το Χάους με τη Ραμόνα, κράζουν μαζί με τη Ραΐσα και το Δήμαρχο την Άννα Μαρία. Όχι, το Δήμαρχο πάει πίσω, απλά έχω μιλήσει σε πολλά βίντεο για το Δήμαρχο, δεν ξέρω αν έχω να πω πολλά πράγματα ακόμα. Δηλαδή, απλά τώρα αυτό με τη Ραμόνα που έγινε ήταν πολύ σοβαρό. Λοιπόν, και τέλος βλέπουμε τον Ζακ που ψήφισε την Άννα Μαρία και τη Ραμόνα. Λογικά πράγματα. Βλέπουμε ότι η Κλίκα αναγνώρισε ότι η Ραμόνα όλο αυτό ήταν σκηνοθετημένο και την τιμώρησε, πιστεύω, για όλο αυτό. Την τιμώρησε η Κλίκα τη Ραμόνα. Το κατάλαβε η Κλίκα αυτό που έκανε. Και τέλος ο Κεχαγιάς ψήφισε τον Χρήστο Βαρουξή και την Άννα Μαρία διπλή ψήφο στον Χρήστο Βαρουξή και πιστεύω και αυτό δείχνει ότι καταλάβανε τι έγινε. Ο Κεχαγιάς δεν μπορεί να πάρει πίσω αυτό που είπε ότι κάθε φορά θα ψηφίσει την Άννα Μαρία έτσι κι αλλιώς. Κλείνει εκεί. Έτσι. Και θέλει να παρισπιστεί, πιστεύω, άλλη μια φορά τη Σοφία Δανέζη με τη διπλή ψήφο στο Χρήστο Βαρουξή. Και έτσι βγήκαν η Άννα Μαρία, Ραμόνα, Χρήστος Βαρουξής και Γρηγόρης υποψήφοι για αποχώρηση. Και από ό,τι ξέρουμε, ο Ζακ πήρε το βέτο και έσωσε το Γρηγόρη. Και δεν μπήκε κάποιος στη θέση του. Και κλείνοντας, ανακεφαλαίωνα ότι πιστεύω ότι θα φύγει η Ραμόνα, γιατί ο Χρήστος Βαρουξής έχει κοινό, έχουν το TikTok τα δίδυμα, έχει και τον αδερφό του έξω, τον στηρίζει. Η Άννα Μαρία έχει. Έτσι, έχουμε πει παίρνει 25.000 ψήφους, παίρνει 28.500 ψήφους. Και οι δεύτεροι πάντα παίρνουν 6. Οπότε πιστεύω εγώ ότι θα δούμε ένα αποτέλεσμα τύπου πάλι 6.000 ο Χρήστος Βαρουξής. Και η Ραμόνα πιστεύω ότι το μόνο κοινό που είχε ήταν το κοινό της Άννας Μαρίας που ψήφιζε και αυτή. Έδειχνε μια δεύτερη ψήφο έτσι στη Ραμόνα. Οπότε πιστεύω θα φύγει η Ραμόνα σήμερα. Ελπίζω κιόλας. Γιατί το κάρμα σε αυτά φαίνεται ιδιαίτερα. Όπως είπα και στην επίθεση το δίδυμο στην Άννα Μαρία, το κάρμα δεν ήταν ότι πανηγύρισε ο Παναγιώτης, αλλά το λάκκο που ανοίξανε στην Άννα Μαρία την ημέρα του live. Αυτό ήταν το κάρμα που πήρανε, όχι αυτό της Χριστίνας, οι διθενιές. Έτσι, τα θεατριλίκια. Το κάρμα που θα πάρει η Ραμόνα θα είναι η πιο ύπουλη επίθεση που έγινε μέσα στο Big Brother, θα γυρίσει πάνω της. Και θα τα δει από το σπίτι τι θα γίνει. Και θα έχει αφήσει και τη χειρότερη εικόνα πίσω της, έτσι. Δηλαδή την τελευταία εβδομάδα κατέστρεψε όλη την εικόνα στο κοινό και θα δεχτεί, δεν ξέρω κι εγώ τι σχόλια. Δεν μπορώ να φανταστώ. Δεν θέλω να δεχτεί βέβαια σχόλια κακά, αλλά ξέρουμε που ζούμε. Κλείνοντας, θα ήθελα να σας πω να κάνετε μια εγγραφή, ένα like και ένα share στο κανάλι μου. Δείτε το χθεσινό μου βίντεο που έλεγα για την επίθεση της Ραμόνας στην Άννα Μαρία και δείτε και την Greek Big Brother playlist που βάζω και όλα τα βίντεο από το Greek Big Brother. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.